Προσοχή, προσοχή παιδιά στο βίντεο που ακολουθεί. Παιδιά, κόκκινο συναγερμός. Βγαίνετε ρε φίλε, βγαίνετε αν είναι και στην πράσινη πλατφόρμα. Κάντε μας ένα follow και εκεί πέρα, γιατί τα λαϊβάκια έχουν γίνει πλέον IRL stream, games, reactions, συζητήσεις, από όλα έχει. Σου προτείνω και εσένα ρε φίλε, άμα είναι πάντα το κουμπάκι, κάμε ένα follow και ακολούθα το κανάλι μου και στην πράσινη πλατφόρμα. Θα είστε καλά παιδιά και ευχαριστώ, ένα λεπτό, ευχαριστώ εκ των προτέρων. Τσάια και καλή συνέχεια σε όλους. Το link παιδιά θα υπάρχει κάτω στην περιγραφή. Εννοείται ότι θα συνεχίσουν να ανεβαίνουν βιντεάκια και εδώ.